Σπυρίδα για την απόψινή πρόσκληση σε μια βραδιά για ένα ποιητή που αγαπάμε όλοι. Χαίρομαι που γνωρίζω από κοντά φίλους. Μιλώντας για τον Γιάννη Ρίτσο, έχω συγκίνηση διπλή. Για τον ποιητή Ρίτσο και για τον δάσκαλο. Γιατί οι ποιητές δεν έχουν άλλο τρόπο να μάθουν τη τέχνη αυτή, παρά μονάχα σκύβοντας πάνω στο έργο των ποιητών που προηγήθηκαν. Και πρόκειται για μια διαδικασία στα αλήθεια παράδοξη. Αφού ο δάσκαλος δεν το γνωρίζει, ή τουλάχιστον δεν το γνωρίζει όταν συντελείται. Δεν ξέρει καν τον αποδέκτη, δεν ξέρει πόσο ή πώς αξιοποίησε όσα αυτός άφησε. Και πόσο πιο σπουδαία γίνεται η διαδικασία αυτή, όταν πρόκειται για ένα έργο τόσο πολυδιάστατο, όπως οφείλει κάθε σπουδαίο έργο να είναι, όπως είναι το έργο του Ρίτσου. Διδάσκοντας τη Σονάτα του Ελληνόφωτος κάθε χρόνο, κάθε ώρα, έκπληκτος ανακαλύπτω διαρκώς καινούργια πράγματα. Κάτι κρυμμένες λέξεις, όμως ήταν εκεί. Και ξαφνικά θα ρίξει αναδύονται καινούργιες μπροστά σου. Και δίνουν στο έργο μια καινούργια απόχρωση, αναδιπλώνουν μια καινούργια πτυχή. Προσπαθώ τουλάχιστον να μην δείχνουν τόσο μεγάλη έκπληξη στο μαθητέ. Για απόψε διάλεξα να σας διαβάσω μερικά αποσπάσματα από τον Ορέστη, από την 4η διάσταση, ένα έργο που αγαπώ πολύ. Όλη η 4η διάσταση νομίζω ότι είναι ένα έργο βαθιά εξομολογητικό, ίδιου του ποιητή, ένα άνοιγμά του στον αναγνώστη ή στον εαυτό του. Τα αποσπάσματα αυτά νομίζω συνερούν όλες τις διαστάσεις του Ρίτσου. Ο στοχαστικός Ρίτσος, ο εξομολογητικός, ο πολιτικός βεβαίως, ο ερωτικός, ο σάρκινος, ο υγιεινός, ο μεταφυσικός. Ύστερα θα διαβάσω ένα ποίημα γραμμένο για το Ρίτσο, από μια συλλογή ποιμάτων που έχω γράψει για ποιητές που αγαπώ ιδιαίτερα. Ξεκινώ με τον Ορέστη. Πώς να γινότανε να μέναμε ανεξάρτητοι κι εμείς, με την ωραία χαρά της αδιαφορίας, της ανεξιθρησκείας, πέρα από τα πάντα, μέσα στα πάντα, μέσα μας. Μόνοι, ενωμένοι, αδέσμευτοι. Δίχως συγκρίσεις, ανταγωνισμούς, ελέγχους, δίχως να μας μετράει όποια αναμονή και απέτηση των άλλων. Τι όμορφη νύχτα. Κάτι δικό μας που μακραίνει, αποσπασμένο από μας, και το ακούμε σαν σκοτεινό ποτάμι να πορεύεται κατά τη θάλασσα, φέγγοντας πότε-πότε κάτω από τα κλαδιά, στο σπίθισμα των άστρων, μέσα σε τούτο το δυναστικό, το ανήλαιο καλοκαίρι. Με αδιόρατες παύσεις, στιγμιαίες, με τυχαία σκυρτήματα, ίσως κάποιος να ρίχνει πέτρες στο ποτάμι. Αυτή η μικρή αναπήδηση, και αστράφουν χαμηλά τα τζάμια των αμπελουργών. Παράξενο, μια ολόκληρη ζωή με ετοίμαζαν και ετοιμαζόμουν γι' αυτό. Και τώρα, μπροστά στην πύλη αυτή, νιώθω ολότερα ανέτοιμος. Πώς γίνεται οι άλλοι να ορίζουν λίγο-λίγο τη μοίρα μας, να μας την επιβάλλουν και εμείς να το δεχόμαστε. Πώς γίνεται με ελάχιστα νήματα κάποιων δικών μας στιγμών να μας υφαίνουν ολόκληρο το χρόνο μας, τραχή και σκοτεινών, ρεγμένων σαν καλύπτρα από το κεφάλαιο στα πόδια μας.
σκεπάζοντας ολόκληρο το πρόσωπό μας και τα χέρια μας, όπου αποθέσανε ένα άγνωστο μαχαίρι, ολότερα άγνωστο, και να φωτίζει με τη σκληρή του λάμψη ένα τοπίο, όχι δικό μας, αυτό το γνωρίζω, όχι δικό μας. Δυο έλξεις αντίρροπες μου φαίνεται να αντιστοιχούν στα δυο μας πόδια, και μια έλξη απομακρύνεται όλο πιο πολύ από την άλλη, φαρδένοντας το διασκελισμό μας ως τον διαμερισμό. Και το κεφάλι είναι ένας κόμπος που κρατάει ακόμα το κομμένο του το σώμα, ενώ θαρώ τα πόδια είναι πλασμένα να μετακινούνται ένα-ένα μόνο του, σε ένα ρυθμό και τα δυο, σε μια κατεύθυνση, στον κάμπο κάτω, δίπλα στα τσαμπιά των σταφυλιών, ως τον ορίζοντα πέρα που ροδίζει, μεταφέροντας αχέρι το σώμα μας. Ή μήπως και αυτόν τον μέγα τρομερό διασκελισμό πλαστήκαμε πάνω από τον άγνωστο κρεμό, πάνω από τους τάφους μας και τον τάφο. Δεν ξέρω. Κανένας δεν έχει δικαίωμα να εξουσιάζει τα μάτια μου, το στόμα μου, τα χέρια μου, τούτα τα πόδια μου που πατάνε τη γης. Δώσ' μου το χέρι σου. Πάμε. Μεγάλες νύχτες, θερινές, απόλυτες, δικές μας, ανάμεικτες αστέρια, ιδρωμένες μας σκάλες, σπασμένα ποτήρια, ένα έντομο βομβίζει ευγενικά στο αυτή της ησυχίας, οι ζεσταμένες άβρες προς τα πόδια νεανικών αγαλμάτων, οι γυμνοσάλιαγγοι στα παγκάκια των κήπων ή και μέσα στο κλειστό σιδηρουργείο, σεριανώντας επάνω στο πελώριο αμμόνι, αφήνοντας το μαύρο σίδερο λευκές γραμμές από σπέρμα και σάλια. Έχω κι εγώ μια δική μου ζωή και πρέπει να τη ζήσω, όχι εκδίκηση. Τι θα μπορούσε να αφαιρέσει από το θάνατο ένας θάνατος ακόμη, και μάλιστα βίαιος, στη ζωή, τι να προσθέσει. Πέρασαν τα χρόνια. Δεν νιώθω μίσος πια. Ξέχασα μήπως, κουράστηκα, δεν ξέρω. Άσε μια τελευταία φορά να σου φιλήσω το χαμόγελό σου, όσο έχω ακόμη γη. Πάμε τώρα. Αναγνωρίζω τη μοίρα μου. Πάμε. Και το ποίημα για το ρίξω. Με έδιωξαν σε πολλές εξορίες. Χειρότεροι ήταν ανάμεσα στους ανθρώπους. Να μην ακούν ούτε τον ψήφιρο, ούτε το ουρλιαυτό. Εγώ φωνάζω στα κύματα. Να ασκώ τη φωνή μου για τον επίδοτο. Μάτωνα ελπίδα. Ο φόβος μου υπερνικούσε τα απίστευτα. Ήμουνα πλέον ένας ατόφιος ήρωας. Κανείς δεν έπρεπε να ξέρει, ούτε οι προστάτες, ούτε οι δήμοι, πως έκλαιγα τις νύχτες κάτω από το πρόσωπο του αλόβητου, πως κράταγα υπομονή με σαπισμένα δάχτυλα. Ευτυχώς, αντί για την ψυχή μου. Πώς που ήρθες εσύ, ωραίος πρίγκιπας, και ωραίος πάει να πει στην ώρα του. Είχα επιτέλους μια εικόνα να κοιτάζω, τόσο που είχα ξεχάσει πια για χρόνια τη μορφή μου. Ολοκάθαρο κάτωπτρο με το είδωλό μου να του μοιάζω, κάποιον να με θαμπώνει. Πήγαινα πίσω από την επίπεδη επιφάνεια, τη γυαλιστερή, για να σε βρω. Πουθενά. Εσύ φανερωνόσουν μόνο όταν σε κοίταζα κατάματα. Για θαυμασμό ή για να με